Πασατέμπος είναι αυτός, όχι? Τι είναι? Ξεματιαστικό. Όχι! Από αυτούς τους σπόρους που κρατάτε στο χέρι σας, παράγω, καλλιεργώ το μεγαλύτερο δώρο της φύσης στην ανθρωπότητα, την οροκολοκύθα. Είναι αυτά, ρε! Τα κορίτσια μου Τι είναι? Τι είπα? και στο λαιμό τους ή στα μαλλιά τους φοράνε τσουτσουμίδα. Τι είναι αυτό? Τσουτσουμίδα είναι το παραδοσιακό μαντίλι της Κέρκυρας, Πολύ ωραία. το οποίο στα προξενιά ο νέος το δίνει στην κοπέλα, αυτή το φοράει και θεωρείται καπαρωμένη. Όπου να είναι έρχεται ο γαμπρός. Θα ήθελα το ποσό της τάξης των 40.000 ευρώ, δίνοντας στον μελλοντικό μου συνεργάτη το 10%. Δεν είσαι με τα καλά σου, Επίσης, θα ήθελα να δώσω το 1% στο ορφανοτροφείο της Κέρκυρας. Μπράβο σας. Τι είναι αυτή εδώ? Αυτή είστε εσείς. Με συγκίνησε ο μαλάκα. Εγώ είμαι. Η κυρία Λιλή. Πολύ καλό αυτό. Εγώ ξαναλέω, το 400.000 αποτίμηση είναι λίγο εξωπραγματικό. Δυστυχώς, μου είναι αδύνατο να σας κάνω χρήσιμος. Κατά τα άλλα βλέπω ότι έχετε τρομερό ταλέντο, αλλά για την αποτίμηση είμαι εκτός. Καλά κάνατε. Δεν πιστεύω όμως ότι μπορώ πραγματικά να σας βοηθήσω περαιτέρω και γι' αυτό το λόγο και εγώ θα είμαι εκτός. Όπως ξέρετε, υποστηρίζω πάρα πολύ τη γυναική επιχειρηματικότητα. I'm sorry, but no. Είμαι πολύ περήφανη για σας και για αυτά που είπατε σήμερα. Είναι το τελευταίο που με απασχολεί. Δεν θέλω να σας πάρω κομμάτι της εταιρείας σας. Σας εύχομαι καλή τύχη, αλλά εγώ είμαι εκτός. Να πάρει! Μπράβο σου, ρε Μαρία. Μην κλαις, κοπέλα μου, μην κλαις. Μην κλαις, αν πήγες πολύ καλά. Θέλω να σου πω ότι συγκινήθηκα. Ποτέ στην ιστορία της τέχνης δεν υπήρχε κάποιος επενδυτής ο οποίος να επενδύσει πάνω σε ένα καλλιτέχνη. Είναι δύο contradicting πράγματα. Ναι. Και γι' αυτό το λόγο είμαι εκτός, αλλά σας θαυμάζω απεριόριστα. Τέχνη είναι τέχνη. Κάνε αυτό που κάνεις. Είμαι εκτός. Φυσικά. Τι είσαι καταπληκτική. Σε όλοι τα ίδια λέτε. Θα πάρω αυτό το περίφημο κομμάτι που μου έφτιαξε Σύμφωνα με το σχέδιο τώρα. και θα το βάλω στα social media, τα οποία έχουν 800.000 ανθρώπους που τα βλέπουν. Wow! Και ελπίζω με αυτόν τον τρόπο να τη βοηθήσω να τη μάθει όχι μόνο η Ελλάδα, αλλά και όλος ο κόσμος. Άντε πάμε για ύπνο. Μικρός Τσολιάς.